Τι έγινε, πρωταθλητή, τι έγινε? Πώς τα πήγες? Μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Εγώ είχα μια άτυχη στιγμή, βλέπετε εδώ πέρα. Σωλήνα. Συνέβη αυτό που δεν έπρεπε. Νάτος, κάνει την κίνησή του ο Ζαζάνης. Ακόμα δίπλα Σωλήνα είναι, ρε. Πίσω από τα λάστιχα του Ζαζάνης, εκεί. Και πίσω, εκεί. Δείτε λίγο. Το βλέπετε, αυτό είναι εκεί πίσω. Ολόφαντος ο Σταύρακας. Έφυγε ο Λαμπρός, σπίτι του ο Λαμπρός, σπίτι του. Εγώ τραβάω βίντεο. Έξω. Ποτονάκι, κάλυψου. Μαλάκα είναι 4 με 1. Παραδώσου ρε Μπόρτον. Όχι, μην παραδίνεσαι. Σε πέντε κυκλώνουνε! Ήταν η πουτά. Όχι, βγήκε. Όχι ρε, πούστη. Λέγου είναι! Ταλιμπάν, νίκησαν. Εσύ με βάλεις στην οπούση. Δεν βγάζουμε μάσκες! Όχι, αφεντικό.